logistics σε μια εταιρεία κρασιών. Βέβαια, όταν με ρωτάνε οι άνθρωποι των πόλεων τι δουλειά κάνω, τους λέω: τι να κάνω, αγόρι, 2 χωραφούδια έχω, 3 κουτούδες ίσα που να τρώω. Μας έχουν ξεχάσει. Είχα ένα γαδούρ του κόπ και του πουδάρ. Τώρα πάω με τα πόδια στα πέραν χωριών αγοράς. Μας έχει ξεχάσει κυβέρνηση. Καραμαλίδες, παπαδημέιδες, παπαδρέιδες. Θα πάρω τον τουφέκι να πάω στο Σύνταγμα. Θα ψηφεκίσω όλους. Άιντε να πούμε. Σεβασμό στο χωριό. Υπάρχει και κάποιο άλλο τρίκ που χρησιμοποιείτε? Ναι, λαμπρό, κοίτα, κάτι που δουλεύει πολύ είναι να δείχνεις πάρα πολύ ενθουσιασμένος με την τεχνολογία και τα gadgets. Δώσε μου λίγο το κινητό σου. Ορίστε. Τι κινητό είναι αυτό, Ρε, τι γράφει εδώ. Άψη γράφει. Άψη, τι άψη. Γίτσιζε. Ρε, φταρνίστηκε το κινητό σε. Πάρ' το από εδώ, ρε. Κουλήσω εγώ καμιά γρήπη του κινητό, ναι. Άι, φεύγα. Συγγνώμη, Βάγκο, δηλαδή τώρα εσύ το ξέρεις αυτό το μοντέλο? Ναι, λαμπρό, ωραίο το κινητό σου, αλλά εγώ έχω το S. Το έχω εδώ και 5 μήνες. 5 μήνες, μα ήρθε μόλις πριν 1 μήνα στην Ελλάδα. Ναι, το αγόρασα όταν πήγα Αγγλία να δω την κόρη μου. Η κόρη σου σπουδάζει στην Αγγλία? Ναι, σπουδάζει Business Administration. Κοίτα, βέβαια, όταν με ρωτάνε οι άνθρωποι των πόλεων τι κάνει η κόρη μου, λέω ότι την έχω λογοδώσει σε ένα μεγάλο γεωκτήμονα που τα απέναντι χωριό για να μας δώσει λιπάσματα. Γιατί αλλιώς δεν μας τα δίνει. Ήθελε την Σόν και μια παρθένα. Αλλά η γυναίκα μου δεν ήθελε. Και την τραβώ 2 μπατσαρές. Και τη λέω: άι πάρε στην κουζίνα Μαρινάρ, με έχεις κάνει γελάδι να φτιάξει ένα σεμεδάκι που θα με πείσει εμένα τι να κάνω στον άντρα. Ο Βάγκος, κύριε.